Πλαγιοτοπική σύγκρουση για ταχύ επιβατικού αυτοκινήτου με φορτηγό χθες το βράδυ στο 17ο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Κομωτινής Ξάνθης. Τραυματίστηκε θανάσιμα από τη σύγκρουση ο οδηγός του για ταχύ επιβατικού. Τελείωσε το πρωτάθλημα Άρης Βαρών των ενόπλων δυνάμεων που διεξήχθη στο κλειστό γυμναστήριο Κομωτινής. Εντυπωσιακές επιδόσεις από τους Ολυμπιονίκες μας. Το Πασόκ βρίσκεται σε μια δύσκολη θέση την περίοδο αυτή. Τη δύναμη της ανανέωσης οφείλει να την αναζητήσει η ηγεσία του κόμματος, δήλωσε από την Καβάλα ο πρώην υπουργός και βουλευτής του Πασόκ Στέλιος Παπαθεμελής. Το έθιμο Καλογιάννια θα αναβιώσει ο Μορφωτικός Σύλλογος Σαρακατσάνων Θράκης υπό την αιγίδα του Δήμου Ιάσμου και την υποστήριξη του Κέντρου Λαϊκών Δρομένων Κομωτινής. Ξεσήκωσε το κοινό της Κομωτινής στο γνωστό συγκρότημα Εμείς Κούμπρια σε μια συναυλία της Δημοτικής Επιχείρησης Πολιτιστικής Ανάπτυξης του Δήμου στο Θερινό Δημοτικό Θέατρο. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι οι βραδινές μας ειδήσεις και πριν ακόμη ξεκινήσει η έξοδος των εκδρομιών για το εορταστικό τριήμερο του Αγίου Πνεύματος, συνέβη στην Κομωτινή το πρώτο θανατηφόρο δυστύχημα. Ήταν μόλις 9.30 το βράδυ όταν ένα φορτηγό αυτοκίνητο που οδηγούσε ένας 55χρονος από την Τουρκία μπήκε στο αντίθετο ρεύμα, συγκρούστηκε πλαγιομετωπικά με ένα γιοταχή αυτοκίνητο με αποτέλεσμα το θανάσιμο τραυματισμό του οδηγού του, ένα 20χρονο παλικάρι. Η ώρα είναι 9.30 στο 17ο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Κομωτινής Ξάνθης. Ένα τέταρτο πιο πριν έχει προηγηθεί σφοδρή σύγκρουση του φορτηγού αυτοκινήτου με ένα γιοταχή επιβατικό. Τα δύο αυτοκίνητα συγκρούστηκαν πλαγιομετωπικά. Από τη σύγκρουση τραυματίστηκε θανάσιμα ο οδηγός του γιοταχή επιβατικού αυτοκινήτου Χρήστος Ζωητόπουλος του Αλεξάνδρου 41 χρονών από το Βόλο Δίτης στο επάγγελμα, ο οποίος δεν έφερε ζώνη ασφαλείας κατά την οδήγηση. Η σύγκρουση ήταν τόσο δυνατή ώστε το γιοταχή κόπηκε στα δύο και πήρε αμέσως φωτιά. Ο Αϊντεμίρη Χάν του Ιμπραήμ, ετών 55, οδηγός φορτηγού από την Τουρκία, βγήκε σώος από τη σύγκρουση. Εδώ ήμουν στο δόνο και πόμουν μέχρι εδώ στο Νέγερο και άκουσα να καλούν ένα πυροσβεστικό όχημα να έφυγε ως δίθεν καίγεται το φορτηγό. Αμέσως με το επιβατικό υπηρεσιακό όχημα έφτασα εδώ και είδα να καίγεται το μισό όχημα εδώ δίπλα και το άλλο μισό κάτω από την Ταλίκα. Και βρήκαμε και ένα άτομο δίπλα στο μισοκαμένο κόσμο, το γιοταχή. Αλλάζουμε κλίμα στη συνέχεια. Παρουσία της αφρόκρεμας των αθλητών της Άρσης Βαρών πραγματοποιήθηκαν το παρόν διήμερο οι αγώνες της Άρσης Βαρών και των σωμάτων ασφαλείας. Έτσι λοιπόν οι πρωταθλητές μας Κάχη Κασασβίλη, Τζελίλης και Σαμπάνης σήκωσαν ψηλά τα βάρη. Με επιτυχία έληξαν πριν λίγες ώρες οι αγώνες Άρης Βαρών και Σωμάτων Ασφαλείας που διεξήχθησαν στο διήμερο αυτό στο χώρο του Δημοτικού Κλειστού Γυμναστήριου Κομωτινής. Παρόντες στους αγώνες όλα τα αστέρια της ελληνικής Άρης Βαρών, μιας και η πολιτεία τους έχει τιμήσει κάνοντάς τους αξιωματικός στα σώματα ασφαλείας μας. Χθες το απόγευμα αγωνίστηκε ο Τζελίλης που σήκωσε 307,5 κιλά στο σύνολο, ο Λεωνίδης με 285 κιλά και ο Σαμπάνης με 280 κιλά στο σύνολο. Με τους κανονισμούς και οδηγίες της συμμετοχής μας έχει ως σκοπό την επίδειξη του δημοτικού πνεύματος για την τιμή της πατρίδας, των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας και την δόξα του αθλητισμού.
Σήμερα το απόγευμα αγωνίστηκε ο Κάχη Καχιασβίλη, ενώ λίγο αργότερα η γιορτή του αθλητισμού τελείωσε με μια στεμινή τελετή και φυσικά τον εθνικό μας ύμνο. Τη δύσκολη αναμφισβήτητα θέση που έχει περιέλθει το Πασόκ αυτή την περίοδο επεσήμανε από την Καβάλα ο πρώην υπουργός κ. Στέλιος Παπαθημελής. Από τον κριτικό, ωστόσο, πολιτικό του λόγο δεν έλειψαν και τα σχόλια φυσικά για τις επικείμενες δημοτικές εκλογές. Το Πασόκ εξαπέλυσε από την Καβάλα όπου βρέθηκε ο γνωστός βουλευτής του κόμματος και πρώην υπουργός Στέλιος Παπαθεμελής. Ο κύριος Παπαθεμελής τόνισε ότι το Πασόκ βρίσκεται σε μια δύσκολη θέση την περίοδο αυτή και ότι τη δύναμη της ανανέωσης οφείλει να την αναζητήσει η ηγεσία του κόμματος. Είναι σε μια δύσκολη φάση. Αν βρει το δρόμο του, δηλαδή την δύναμη της ανανέωσης του, θα πάνε όλα καλύτερα. Αν δεν βρει αυτή τη δύναμη και πρωτίστως σε αυτή τη δύναμη πρέπει να την βρει η ηγεσία του κόμματος. Δεν είναι το τελευταίο στέλεχος για να το κάνει αυτό το πράγμα. Είναι έργο της ηγεσίας, όπως και η σημερινή κακή κατάσταση είναι αποτέλεσμα χειρισμών ή παραλήψεων χειρισμών που έχουν γίνει αυτονοήτως από την ηγεσία. Ο κύριος Παπαθεμελής μίλησε και για τις δημοσκοπήσεις, αναφέροντας ότι ο ίδιος ως πολιτική οντότητα δεν τους έχει καμία μα καμία εμπιστοσύνη. Σας πω, εγώ δεν έχω εμπιστοσύνη, δεν τρέφω καμία ιδιαίτερη εκτίμηση στις δημοσκοπήσεις. Συνήθως γίνονται κατά την επιθυμία του πελάτη οι δημοσκοπήσεις. Αλλά δεν είμαι αφελής να μην αντιλαμβάνομαι στο το πόσο κακή είναι η κατάσταση στο Πασόκ. Είτε υπάρχουν είτε δεν υπάρχουν οι δημοσκοπήσεις, η κατάσταση δεν είναι καλή. Αναφερόμενος πάντως στις επικείμενες δημοτικές και νομαρχιακές εκλογές, ο κύριος Παπαθεμελής κλήρυνε τη στάση του, τονίζοντας ότι η 11η Οκτωβρίου είναι οριακή ημερομηνία, καθώς δεν υπάρχει άλλος καλή στη σκάλα του κακού, όπως παραλήλησε την πορεία του Πασόκ. Είναι μια οριακή ημερομηνία, στην οποία μπορούν να δειχθούν πολλά πράγματα. Αν υπάρχει άλλος καλή που λέει ο ποιητής για να κατρακυλήσει κανείς πιο κάτω του κακού τη σκάλα ή αν δεν υπάρχει. Γιατί φτάνοντας στο τελευταίο σκαλί μετά ζητάει αυτό που έγραφε ο Παλαμάσης στο ποίημά του, τα φτερά τα προτινά του τα μεγάλα για να πετάξει ξανά. Τέλος, ο πρώην υπουργός στην αποκλειστική συνέντευξη που παρεχώρησε προς το Art Channel εξήγησε και το λόγο που βρέθηκε στην Καβάλα, ο οποίος δεν είναι άλλος από την παρουσίαση του βιβλίου του Πάνου Νικολόπουλου, το οποίο αφορά το διαδίκτυο, την παγκοσμιοποίηση αλλά και την Εκκλησία. Η παγκοσμιοποίηση είναι μια κατάρα στη φάση αυτή, τουλάχιστον από τον τρόπο με τον οποίο προωθείται και υλοποιείται σε παγκόσμια κλίμακα αλλά και σε ελληνική κλίμακα. Ο Πάνος Νικολόπουλος είναι ένας νυφάλιος αναλυτής με κριτικό πνεύμα και με οξύτητα στις επισημάνσεις ενός φαινομένου το οποίο, εάν δεν ανακοπεί παγκοσμίως, θα εξομοιώσει ισοπεδώνοντας τα πάντα και τους πάντες. Το καθιερωμένο του Σαντάμωμα έχουν προγραμματίσει οι Σαρακατσάνοι της Ροδόπης τη Δευτέρα. Τόπος συνάντησης για ακόμη μια φορά οι καλύβες των Σαρακατσάνων στη διασταύρωση του Φαναρίου. Τα Καλογιάννια, η ετήσια γιορτή συνάντησης των Σαρακατσάνων, εορτάζονται και στον ομό Ροδόπης τη Δευτέρα 24 Ιουνίου. Συγκεκριμένα, οι απανταχούς Σαρακατσάνοι θα συναντηθούν τη Δευτέρα στις καλύβες των Σαρακατσάνων στη διασταύρωση του Φαναρίου, εκεί όπου η πρωτότυπη αυτή συναισθίαση θα λάβει χώρα. Οι Σαρακατσάνοι θα έχουν την ευκαιρία να ψήσουν αλλά και να χορέψουν τους παραδοσιακούς τους χορούς. Ενός φορέας συνδιοργάνωσης της όλης εκδήλωσης είναι και ο Δήμος Ιάσμου. Είναι μια γιορτή που γίνεται με πρωτοβουλία του Συλλόγου Σαρακατσανέων Θράκης. Αλλά επειδή ο οικισμός των Σαρακατσάνων είναι μέσα στα όρια του Δήμου Ιάσμου και επειδή ένας μεγάλος αριθμός από τους δημότες μας είναι Σαρακατσανέοι, θα έλεγα ότι
μεγαλύτερη μάζα των Σαρακατσανέων του νομού Ροδόπης ανήκει στο Δήμο Ιάσμου. Γι' αυτό το λόγο και επειδή πραγματικά είναι εκδηλώσεις που αναδεικνύουν και προβάλλουν την παράδοση και έχουμε μια σχετική ευαισθησία, ο Δήμος Ιάσμου πρόθυμα συμμετέχει και αναλαμβάνει το μεγαλύτερο βάρος για την οργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Όπως κάθε χρόνο και φέτος θα είμαστε κοντά στο Σύλλογο, με όλες μας τις δυνάμεις θα συμπαρασταθούμε για να ολοκληρωθεί μια καλή εκδήλωση. Γενικότερα το πρόγραμμα, αν γνωρίζουμε, είναι... Το πρόγραμμα λέει ότι τη Δευτέρα το απόγευμα, το βράδυ, στον οικισμό του Σαρακατσάνου, στη διασταύρωση του Φανάριου, γίνονται ορισμένες εκδηλώσεις και κυρίως μια αναπαράσταση κάποιας παραδοσιακής γιορτής των Σαρακατσανέων και στη συνέχεια ακολουθεί ένα γλέντι εκεί με τη συμμετοχή όλων των δημοτών. Στην Κομοτηνή βρέθηκαν χθες το βράδυ τα ημισκρούμπια, το γνωστό νεανικό συγκρότημα hip-hop. Οι πρωταγωνιστές του συγκροτήματος δεν παρέλειψαν να στιευτούν με το κοινό, πιστοποιώντας την ταυτότητα ενός προγράμματος, αν μη τι άλλο, show. Το νεανικό και όχι μόνο κοινό της Κομοτηνής ξεσήκωσαν χθες βράδυ τα ημισκρούμπια, το πρωτότυπο αυτό hip-hop μουσικό συγκρότημα. Πλέον πια κατάλαβα πως έχω τα προσόντα. Καιρός είναι λοιπόν να παίξω σε μια τσόντα. Θα έχω για παρέα το φίλο το Μιτσάρα, που θα είναι εκτενισμένος με τζελ και με τσατσάρα. Έχει το ψευδόνυμο μεγαλοπρεπής και κούταγε στα βάθη. Τα Ημίς ή αλλιώς η παρέα του Μυθριδάτη, του Πρίτανη και του Μετζέλου τραγούδησαν μπροστά σε ένα κατάμεστο θερινό δημοτικό θέατρο, ενώ δεν έλειψαν και οι πλάκες, τα πειράγματα και φυσικά το καυστικό του χιούμορ. Πολλές για να φιλήσω και πρέπει όλες αυτές και να τις αγαπήσω. Μπορεί να είναι τουρίστρια, να είναι γιαγιά που γνέθει, μα ο καλός ομίλωτας. Όλα τα λέτε, αυτή η ταινία έχει ονομασία. Το κάνουμε εδώ, μας ακούνε στην Ασία. Κερδίζουμε τα ζόρικα με μια μου παρτενέρ. Λίγο πρωτύτερα πάντως και πρωτού αρχίσει η συναυλία, η παρέα των Ημίς ξεδίπλωνε τα σχέδιά τους στο φακό του Art Channel. Πες πολύ καθυστέρηση, πολύ ορθοστασία. Όμως για τα φράγκα, τη γάμα τη θυσία. Για τούτο κοριτσάκι, εσένα μη σε μέλη. Τράβα τα γωνιά, στο ζωντανό παστέλι. Λοιπόν, παιδιά, καλώς ήρθατε στην Κομοτηνή. Καταρχάς, με την αύξηση θέλαμε να μας πείτε πώς αισθάνεστε που βρίσκετε εδώ και τι είναι αυτό που κάνει τα Ημίς τόσο αγαπητά στον κόσμο. Έλατε. Τι είναι αυτό? Είναι άξιο λόγου αυτή η ερώτηση. Δηλαδή, δεν έχουμε να πούμε και εμείς τίποτα. Δηλαδή... Αναρωτιόμαστε. Είναι η δεύτερη φορά που ερχόμαστε στην Κομοτηνή και την πρώτη φορά έγινε χαμός και τώρα θα γίνει χαμός και θα περάσουμε πάρα πολύ καλά. Μας αρέσει ο κόσμος εδώ, είναι ανοιχτός όπως όλοι στη Βόρεια Ελλάδα και θα τραβήξετε και μερικά πλανάκια μετά να δείξετε τον κόσμο, θα δείτε τι θα γίνει, θα περάσουμε καλά. Και πιστεύετε ότι στην Ελλάδα υπάρχει έτσι χώρος για την street μουσική, για την κουλτούρα, για τη hip hop σκηνή? Κατά την άποψή μου τα πράγματα ακόμα είναι στα σπάργανα. Σίγουρα. Έτσι. Είναι ρευστά, είναι στα σπάργανα, αλλά χώρος ανοίγει, υπάρχει για οτιδήποτε καλό. Λίγα χρόνια θα γίνει ο χαμός. Μιλάμε, θα είμαστε όλοι street knowledge άτομα και τέτοια, δηλαδή θα υπάρχουν αυτοκίνητα Impala στους δρόμους, να πούμε. Λόλο. Στη Νέα Υόρκη και Λος Άντζελες. Και θα καθόμαστε όλοι και θα πίνουμε μπύρες, να με φόρτις, να πούμε, και θα παίζουμε ζάρια στους δρόμους. Εγώ πιστεύω ότι έτσι θα γίνει. Έχετε εντύπωση πάντως ότι είστε στην Ελλάδα νούμερο ένα στο είδος σας, αυτό το street hip hop? Όχι, δεν είναι εντύπωση, αυτό είναι ένα γεγονός. Είναι γεγονός. Κοίταξε, εμείς χρησιμοποιούμε τη σάτυρα της καθημερινότητας και το hip hop, τη hip hop μουσική τη χρησιμοποιούμε σαν μέσο για να περάσουμε στον Έλληνα τη σάτυρα αυτή που παίζουμε. Τι λέει τώρα. Είδες, τι λέω. Τρελά τα λέει το άτομο. Στην ουσία δηλαδή αυτό είναι που σας κάνει τόσο αγαπητή. Α, μπράβο, τώρα νομίζω ότι το βρήκες. Αυτό ήταν που ψάχναμε το σύστημα. Είναι κάποιοι οι οποίοι ισχυρίζονται ότι έχετε πάρα πολύ καλό στίχο, καυστικότητα, εξυπνάδο, οξύτητα, αλλά δεν του αρέσει η μουσική σας. Σαν την ποτάσα. Εδώ, αυτό φτιάχνει τη μουσική, σε αυτό. Όχι, εγώ δεν φτιάχνω μουσική, εγώ με τα pick-up. Με τα pick-up ασχολούμαι. Ταπ-τουφ, μια χαρά πιθάκια. Θα βγάλουμε ένα δίσκο που θα είναι διασκευές παλιών κομματιών μας σε λαϊκά. Θα γίνουν όλα λαϊκά τα κομμάτια, οπότε θα αρέσει και σε αυτούς. Δηλαδή θα υπάρχει ο καυστικός στίχος, το χιούμορ μας, αλλά με το τουμπερλέκι που θέλουν. Ας πούμε, θα συνεργαζόσταν ποτέ με την Άτζελα ή τον Σότι Βολάνε? Με το πρόδρομο θα συνεργαστούμε από τον Big Brother. Να στο δίσκο του ένα κομμάτι, να παίξουμε τουμπερλέκι εμείς, ας πούμε, και να κάνει ράπο πρόδρομος.
Πολύ progressive. Αυτά. Κάποια συγκροτήματα από την hip hop μουσική. Ναι, όχι, πρέπει να κάνω μια παρένθεση εδώ και να πω ότι το πρώτο τραγούδι των ημισκουμπρίων, το οποίο μετατράπηκε σε λαϊκό, έχει ήδη γίνει. Έχει ήδη ξεκινήσει το project. Okay. Δηλαδή. Είναι το Ζεσουί Μποσού, η παλιά επιτυχία των ημισκουμπρίων, τρομακτική. Η οποία έχει γίνει τρομακτική επίσης διασκευή από τους Έτσι Ντε στο καινούριο άλμπουμ. Να τα ακούσετε. Ωραία, κάποια σχέδια για το μέλλον, παιδιά. Αύριο φεύγουμε από την πόλη. Αυτό είναι το επόμενο σχέδιο. Στην Καβάλα. Ναι. Τραγουδίστε και μέχρι το καλοκαίρι θα γυρίσουμε όλη την Ελλάδα, θα κάνουμε περιοδία και από τα Χριστούγεννα περιμένετε καινούριο πράγμα. Ωραία, παιδιά, ευχαριστούμε και καλή επιτυχία. Και εμείς ευχαριστούμε. Το ψυχοσάββατο πριν την Πεντηκοστή η λαϊκή μας παράδοση επιβάλλει οι γυναίκες να προετοιμάζουν ένα ιδιότυπο γεύμα που μετά τη λειτουργία του Σαββάτου το οποίο και γεύονται στα κημητήρια. Σήμερα οι γυναίκες του οικισμού Παραδημή ξανάζησαν αυτή την παράδοση. Σας καλούμε για να κοιμήσετε τις μικρούς μας. Να συμμετέχετε κι εσείς στο τραπέζι μας. Και εσείς και το παρελθόν. Ένα πανάρχιο έθιμο που πραγματοποιείται το ψυχοσάββατο πριν την Πεντηκοστή αναβίωσε και σήμερα στην Παραδημή. Οι γυναίκες του οικισμού ψήνουν από βραδείς φαγητά, γλυκά, τσουρέκια και πίτες, ενώ μετά τη Θεία Λειτουργία του Σαββάτου πηγαίνουν στο νεκροταφείο και γευματίζουν. Με τον τρόπο αυτό θεωρούν ότι βρίσκονται μαζί με τους αγαπημένες τους τεθνεώτες. Σήμερα κάνουμε για τις ψυχές, είναι τώρα από το Πάσχα 50 μέρες που είναι έξω οι ψυχές και τώρα μαζεύονται μέσα. Και κάνουμε αυτό το ένθιμο το τραπέζι, τα φέρνουμε στην εκκλησία, τα διαβάζουμε, τα φέρνουμε μετά στα νεκροταφεία. Και αύριο είναι Πεντηκοστή που πάμε με τα καριδόφυλλα στην εκκλησία, γονατίζουμε, παίρνουμε λίγο νεράκι, ρίχνουμε κάτω, γιατί φεύγουν οι ψυχές και πάνε κάθε μία στον τόπο τους. Πάμε στα πηγάδια από χρόνια, στα χωριά, είχαμε πολλά πηγάδια. Μαζευόμασταν παρέες, πηγαίναμε στα πηγάδια, σκεπάζαμε τα κεφάλια μας από πάνω για να μην χτυπάει ο ήλιος, παίρνουμε από ένα καθρέφτη, το κάναμε στο πηγάδι και ο κάθε ένας που είχε δικό του πεθαμένο, δικιά του ψυχή, φώναζε το όνομά του. Και βλέπαμε κάτω και βλέπαμε ότι περνούσαν με τη σειρά όλες οι ψυχές και τους βλέπαμε. Οι γυναίκες όμως είχαν και σήμερα την ευκαιρία να εξηγήσουν στο φακό του Art Channel το σημερινό έθιμο. Νεκρό. Και όποια νοικοκυρά δεν πάει στην εκκλησία και δεν γράψει τα ονόματα των νεκρών, είναι σαν να δεν το φωνάζει ο παπάς και δεν συμμετέχει στο τραπέζι των νεκρών. Καταλάβατε. Κάνουν διάφορες λιχουδιές. Ναι, κάνουν διάφορες λιχουδιές, διάφορα εδέσματα. Βάζουν ακόμη και φρουτάκια και κεράσια και κορόμιλα και καραμελίτσες, σοκολατάκια, οτιδήποτε. Να σας πω για τα κόλληβα μέσα που βάζουμε το κείμενο, την κανέλα, τη σταφίδα, τα καρύδια, τα ανακατεύουμε όλα μαζί και μετά τα στολίζουμε από πάνω. Σχεδόν γίνονται σαν έργα τέχνης, όλα έχουν το δικό τους το σχέδιο, έχουν και τη σφραγίδα πάνω στις λειτουργίες. Στο σημερινό έθιμο στην Παραδημή παρούσε ήταν και η πρόεδρος του Κέντρου Λαϊκών Δρωμένων Κομωτινής, Σοφία Μενεσελίδου. Σήμερα έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά να βρισκόμαστε εδώ στην Παραδημή και να παρακολουθούμε την πραγματοποίηση, την αναβίωση για άλλη μια χρονιά ενός εθίμου που για μας, για το Κέντρο Λαϊκών Δρωμένων Κομωτινής, είναι πραγματικά συγκλονιστικό. Καταρχάς θέλουμε να συγχαρούμε τις γυναίκες εδώ στον σύλλογο, στον Πολιτιστικό Σύλλογο Γυναικών Παραδημής, οι οποίες αναβιώνουν ένα έθιμο το οποίο έρχεται από τα αρχαία χρόνια και καταδεικνύει ακριβώς τη μοναδικότητα αυτού του τόπου. Ότι μπορεί και ακόμη διατηρεί τις ανθρώπινες ευαισθησίες του, ακόμη διατηρεί την βασική του κοσμοθεωρία που είναι η σύνδεση αυτού του κόσμου με τη μετέπειτα ζωή. Εύχομαι οι παραδόσεις μας, οι παραδόσεις αυτού του τόπου να συνεχιστούν με την ίδια ακριβώς ζωντάνια και εύχομαι οι άνθρωποι να είναι πάντοτε ζωντανοί, ούτως ώστε να μπορούν να διατηρούν, να συντηρούν την ιστορική μας, την πολιτιστική μας μνήμη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ την κυρία Μενεσελίδου για τον οστιμότατο τσουρέκι που έφερε στη δημοσιογραφική ομάδα. Η έγκριση του ρημοτομικού σχεδίου της Καβάλας αποτέλεσε αντικείμενο διαξυφισμών κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης του Δημοτικού Συμβουλίου της Καβάλας. Αποτέλεσμα αυτού η αποχώρηση του υποψήφιου δημάρχου του ΠΑΣΟΚ, κυρίου Γιώργου Γκόλνα. Όλοι οι Βενιζέλου και εκεί που δεν υπάρχουν δέντρα, υπάρχει και δεντροφύτευση. Με 13 θέματα στην ημερήσια διάταξή του συνεδρίασε προχθές το Δημοτικό Συμβούλιο Καβάλας. Εδώ, εκεί που είναι η Τράπεζα Εργασίας,
βγήκανε για να πούν άλλα ομοιόμορφα με την... Κυριότερο θέμα ήταν αυτό της επικαιρότητας του σχεδίου πόλεως. Ειδικότερα η εξελίξη σχετικά με την επικαιροποίηση του ρημοτομικού σχεδίου της Καβάλας, ώστε να ξεκινήσει έστω και προσωρινά η ανοικοδόμηση μέχρι να δημιουργηθεί οριστικά ένα νέο σχέδιο πόλης, επικράτησαν στη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Καβάλας. Κάτω στο φυτώριο, όσα είναι ζωντανά και μπορούν να ζήσουν δηλαδή, στην οδό ψαρών, τα βγάλαμε τα δέντρα. Ο Δήμαρχος ενημέρωσε το Σώμα ότι μετά από διαβουλεύσεις των υπηρεσιακών παραγόντων της περιφέρειας και του Υπουργείου Περιβάλλοντος, Χωροταξίας και Δημοσίων Έργων, φάνηκε ότι υπάρχει λύση. Όμως πρέπει να βρεθούν 20 με 25 οικόπεδα συνολικής έκτασης, περίπου 10 στρεμάτων, ώστε να βελτιωθεί το ισοζύγιο ελευθέρων χώρων και να προχωρήσει η επικαιροποίηση. Κρίνει η υπηρεσία ότι δεν έχουν προοπτική να επιβιώσουν, ούτως ή άλλως. Το πρόβλημα είναι ότι μόνο τα δημόσια κτίσματα μπορούν να παραχωρήσουν αυτές τις εκτάσεις. Όμως παρά τις πιέσεις του Δήμου δεν τον δέχονται. Και έτσι η υπόθεση αυτή έχει περιπέσει σε αδιέξοδο. Σε κάθε περίπτωση συνεχίζονται οι προσπάθειες για να υπάρξει συνεργασία των δύο πλευρών τη στιγμή που πάει ήδη στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, Χωροταξίας και Δημοσίων Έργων η συνολική πρόταση του Δήμου για τη δημιουργία νέου γενικού πολεοδομικού σχεδίου πόλης της Καβάλας. Για προγράμματα τα οποία έχουν λήξει εδώ και δύο χρόνια και δεν πήραμε χρήματα και παρόλα αυτά. Ηλιοφάνεια και ζέστη τα κύρια χαρακτηριστικά του αυριανού καιρού. Η άνεμη θα είναι βόρειο-ανατολική, μέτρη και τοπικά ισχυρή. Η θερμοκρασία θα σημειώσει μικρή άνοδο. Αυτές ήταν λοιπόν, κυρίες και κύριοι, οι βραδινές ειδήσεις από το Art Channel. Από εμάς, καλή σας νύχτα, καλό τριήμερο.